Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λέος ο Randy Gamer και σήμερα κάνουμε review του Naruto Chapter 655. Ένα chapter στο οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε μπόλικο το γνώζο τους για άλλη μια φορά. Αν και όσο συνέχισα να το διαβάζω στο chapter κατάλαβα ότι έχει και κάποια πολύ θετικά στοιχεία. Το chapter βασικά ξεκινάει με τον Naruto και τον Obito να έχουν επιτύχει πλέον το σκοπό τους. Συγκεκριμένα βλέπουμε τα Tail Beasts τα οποία έχουν βγει έξω από τον Obito να ευχαριστούν τον Naruto και να τον ευγνωμονούν για τα όσα έκανε και να αναγνωρίζουν και τη δύναμή του πλέον. Αλλά εκείνη τη στιγμή βλέπουμε το Sasuke να βγάζει το σπαθί του και να ορμάει κατευθείαν προς τον Obito, διότι φαίνεται ότι αυτή η επίθεση και η τελική κίνηση που έκανε ο Naruto τελικά δεν αποτελούσαν τον Obito. Εκείνη όμως τη στιγμή εμφανίζεται ο Kakashi από τη διάσταση του Kamui και προσγειώνεται απάνω στον Obito κυριολεκτικά και σταματάει τον Sasuke λέγοντας του ότι ο Obito είναι δικιά του ευθύνη για τα όσα έχει κάνει και του λέει ότι το σωστό είναι να ασχοληθεί εκείνος με την υπόθεση του φίλου του. Και η λύση του Kakashi βασικά είναι το να σκοτώσει τον Obito. Τη στιγμή όμως που το χέρι του με το πουνάει κατευθύνεται προς τον Obito, ο Minato σταματάει τον Kakashi την τελευταία στιγμή, λέγοντας ότι αυτή ουσιαστικά δεν είναι η λύση και ότι η Rin, εφόσον είχαν περάσει μαζί τόσες πολλές αποστολές και τόσες πολλές περιπέτειες, δεν θα ήταν ευχαριστημένη εάν έβλεπε τον Kakashi και τον Obito να αλληλοσκοτώνονται κατά μία έννοια, και ότι ο Kakashi καταλαβαίνει τον Obito και το τι έχει περάσει καλύτερα από όλους. Οπότε το να τον σκοτώσει ουσιαστικά δεν είναι η λύση. Ο Kakashi συμφωνεί με τα λόγια του δασκάλου του και σταματάει την επίθεσή του, και μετά ο Obito λέει ότι η Rin ήταν ουσιαστικά το κέντρο όλου του κόσμου και ότι αφού η Rin πέθανε, τότε ο κόσμος για τον Obito άλλαξε ριζικά και ότι για εκείνον φαίνονταν σαν μια σκοτεινή κόλαση και τίποτα άλλο, και ότι δεν είχε καμία ελπίδα, δεν είχε τίποτα στο να ελπίζει και να στηριχτεί στη ζωή. Γι' αυτό εξάλλου από ό,τι φαίνεται ακολούθησε και το Madara και όλο αυτό το μονοπάτι της καταστροφής έτσι. Ο Kakashi όμως με τη σειρά του λέει στον Obito ότι και εκείνος έχει νιώσει το ίδιο, ότι και εκείνος ότι από την εποχή που πέθαναν και ο Minato και ο Obito και η Rin, ότι και εκείνος είχε ένα πολύ μεγάλο κενό στην καρδιά του και ότι και εκείνου ο κόσμος του φαίνονταν σαν μια σκοτεινή κόλαση, αφού και ο Kakashi δεν είχε τίποτα για να στηριχτεί και δεν είχε τίποτα για να ελπίζει, και ότι και εκείνος ήταν σταχαμένος για πάρα πολύ καιρό και ότι έψαχνε μια ελπίδα, κάτι τέλος πάντων, μια ακτίδα φωτός στην οποία θα μπορούσε να στηριχτεί και να συνεχίσει τη ζωή του. Και από ό,τι φαίνεται αυτή η ελπίδα δεν ήταν άλλη από τον Naruto, με δύο λόγια, τον οποίο τον βλέπουμε εντωμεταξύ ενώ πάει να αποτελειώσει τον Madara και να βοηθήσει τον Hashirama. Ο Δε Obito εκφράζει πάλι κάποιες αμφιβολίες και του λέει «ΟΚ, και τι θα γίνει αν ο Naruto δεν επιτύχει στο σκοπό του και αποτύχει?» Και ο Kakashi του απαντάει ότι ναι, μεν υπάρχει πιθανότητα ο Naruto να αποτύχει, αλλά ο Kakashi θα είναι εκεί για να του δώσει την βοήθειά του. Όχι μόνο ο Kakashi, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι συνόμποι επίσης. Με δύο λόγια, ο Naruto δεν θα είναι ποτέ μόνος στις προσπαθειές του, επειδή όσο δύσκολα και να είναι τα πράγματα, πάντα κάνει το καλύτερο δυνατό και οι προσπάθειες οι οποίες κάνει είναι αυτές που τραβάνε προς το μέρος του και όλους τους υπόλοιπους. Και αυτό είναι που τους κάνει να τον υποστηρίζουν και να τον βοηθάνε συνέχεια ό,τι και να γίνει. Βλέπουμε τον Naruto στην κορυφή ενός βουνού να έχει σηκώσει το χέρι του ψηλά και να ετοιμάζει ένα τεράστιο Odama Rasen Shuriken και να ετοιμάζεται τέλος πάντων για την τελική του τη μάχη εναντίον στον Madara. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα άκουσα από πάρα πολλούς και δεν τους αδικώ ότι έχουμε να κάνουμε για άλλο ένα το Zenitsu chapter και βαρετό ίσως, αλλά θα διαφωνήσω εγώ. Καταρχάς πιστεύω ότι βλέπουμε ένα πάρα πολύ καλό character development όσον αφορά τον Kakashi, έτσι. Με την έννοια ότι πέρασε και αυτό στον ίδιο πόνο και την ίδια οδύνη όπως και ο Obito, διότι όπως και ο Obito έχασε την Rin, έτσι και ο Kakashi έχασε και τον πατέρα του και τον δασκαλό του και τους δύο φίλους του. Οπότε πιστεύω ότι αν ο Obito ένιωθε ένα κενό στην καρδιά του από τότε που πέθανε η Rin, τότε ο Kakashi πρέπει να το ένιωθε διπλά. Οπότε δεν αντικώ καθόλου τον Kakashi όταν λέει ότι και εκείνου ο κόσμος του ότι του φαίνονταν σαν μια σκοτεινή κόλαση. Αλλά πρέπει να πω ότι παρόλο τον πόνο το οποίο πέρασε ο Kakashi, αυτό δεν τον σταμάτησε από το να συνεχίσει τη ζωή του και να ψάχνει μια νέα ελπίδα στην οποία θα μπορούσε να στηριχθεί, και αυτή η ελπίδα, όπως βλέπουμε στο τέλος του chapter, αυτή η ελπίδα είναι ο Naruto. Ωραία. Και αυτή είναι η διαφορά του Obito με τον Kakashi βασικά, ότι ενώ ο Kakashi δεν κατρακύλησε, δεν πήρε την κατιούσα από τη στιγμή που πέθαναν τα σημαντικά του τα πρόσωπα και κατάφερε να βρει κάποια διέξοδο, ο Obito δεν έκανε απολύτως τίποτα. Το έχω πει ήδη πάρα πολλές φορές ότι η Rin είναι βασικά ο βασικός λόγος ύπαρξης του Obito, αλλά όταν αυτός ο λόγος ύπαρξης του Obito χάθηκε, τότε ο Obito βασικά παράδοσε τα όπλα και πήρε την κατιούσα και ακολούθησε τον Madara και γίνανε τα όσα γίνανε τέλος πάντων, και επειδή ακριβώς έβλεπε τον κόσμο σαν μια σκοτεινή κόλαση, γι' αυτό ήθελε πλέον να τον αλλάξει. Αλλά αυτό κάνει για μένα τον Obito ένα πάρα πολύ μεγάλο κλαψομούνι, να το πω έτσι, και συγχωρέστε μου την έκφραση αυτή. Αλλά θαυμάζω πάρα πολύ τον Kakashi που κατάφερε να ξεπεράσει τον πόνο του και τις απώλειές του και να συνεχίζει μπροστά.
τη στιγμή που ο Όμπιτο βασικά, από τη στιγμή που η Rin χάθηκε, βασικά τα παράτησε όλα και πήρε την Κατιούσα. Αλλά και πάλι όμως είναι πολύ πιο γενναίο, πιστεύω, να ξεπερνάς το πόνο σου και τις απώλειες τις οποίες έχεις βιώσει. Είναι πολύ πιο γενναίο το να προχωράς μπροστά παρά το να τα αφήνεις, ξέρετε, να σε πνίγουν και να σε παίρνουν από κάτω και να παίρνεις την Κατιούσα, όπως το είπα και πριν. Βέβαια, είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι τόσο πολύ δυνατοί και αναγκαστικά θα καταλήξουν εκεί, αλλά όμως το σωστό και το γενναίο είναι να προχωρήσεις μπροστά και να ξεπεράσεις όλα αυτά τα οποία σε πονάνε. Λοιπόν, και ο Κακάσι για μένα το κατάφερε, οπότε για μένα και πάλι thumbs up, διότι τελικά κατάφερε να βγει νικητής παρόλα τα όσα πέρασε, έτσι. Τώρα, κάτι άλλο το οποίο θέλω να αναφέρω, αν και δεν ξέρω κατά πόσο σημαντικό μπορεί να σας φανεί, έχει να κάνει σχετικά με τον Σάσουκε και τον τρόπο με τον οποίο τελικά χειρίζεται όλες τις καταστάσεις και όλες τις απειλές προς την Κόνοχα. Είναι η πολλωστή φορά που τον βλέπουμε να επιτίθεται κατά μέτωπο σε οτιδήποτε πρόκειται να βλάψει την Κόνοχα, τέλος πάντων. Και αυτή φαίνεται ότι είναι η φιλοσοφία του ως Χοκάγκε. Και αν θυμάστε επίσης, όταν εμφανίστηκε στο πεδίο της μάχης και ξεκίνησε τις επιθέσεις του στο Τζούμπι μαζί με τον Ναρούτο, όταν είχε κάνει το Αματεράσου απάνω στο Τζούμπι, ο Ναρούτο του είχε πει να σταματήσει τις φλόγες επειδή πρέπει να σώσουν τα Tail Beast τα οποία είναι μέσα στο Τζούμπι και να τα βγάλουν έξω. Αλλά ο Σάσουκε είχε πει όχι, άσε τα πάντα να καγούν, επειδή όλα αυτά τα πράγματα έχουν κάνει κακό στην Κόνοχα και πρέπει να καταστραφούν. Οπότε βλέπουμε μια μεγάλη διαφορά στο σκεπτικό και στα ιδανικά του Ναρούτο και του Σάσουκε όσον αφορά για το πώς θέλει ο καθένας τους να προστατέψει την Κόνοχα. Και από ό,τι φαίνεται, αυτός είναι ο λόγος που ο Ναρούτο και ο Σάσουκε θα πλακωθούν στο τέλος και θα κάνουν και την τελική τους τη μάχη, έτσι. Επειδή έχουν εντελώς διαφορετική ιδεολογία όσον αφορά για το πώς θα πρέπει να δρά ένας Χοκάγκε. Και μάλιστα θα πρέπει να πω ότι ο Σάσουκε ότι μου θυμίζει πάρα πολύ τον Τομπιράμα όσον αφορά για το πώς τις χειρίζεται όλες τις καταστάσεις, και τον Ντάνζο επίσης, επειδή και αυτοί οι δύο χρησιμοποιούσαν μια κάθετη μέθοδο για να αντιμετωπίσουν όλες τις απειλές ενάντια στην Κόνοχα, σε αντίθεση με τον Ναρούτο που πάντα θα το συζητήσει το πράγμα πριν πάρει την τελική του απόφαση. Οπότε ναι, πιστεύω ότι θα δούμε τον Ναρούτο και τον Σάσουκε όντως να συγκρούνται στο τέλος, επειδή έχουν διαφορετικά ιδανικά όσον αφορά την προστασία της Κόνοχα. Ωραία. Και κάτι άλλο τελευταίο, στο οποίο πιστεύω ότι ο Κισιμότο έχει γίνει πλέον υπερβολικός, είναι στο τέλος όταν βλέπουμε τον Ναρούτο τέλος πάντων να κρατάει ψηλά το Ρασέν Σούρικεν και να φαίνεται σαν ένα αστέρι μέσα στη νύχτα, ένα αστέρι ελπίδας μέσα στη νύχτα κλπ. Διότι ήδη ξέρουμε ότι ο Ναρούτο ότι είναι μια πολύ σημαντική δύναμη στον κόσμο των Σινόμπι, ότι όλοι τον υποστηρίζουν και ότι όλοι τον αναγνωρίζουν τέλος πάντων, αλλά και πάλι όμως αυτό στο τέλος μου φάνηκε λίγο υπερβολικό. Δηλαδή, ήδη το ξέρουμε ότι ο Ναρούτο είναι πάρα πολύ σημαντικός, δεν χρειάζεται, φίλε μου Κισιμότο, να μας το τρίβει στη μούρη τόσο πολύ. Και αυτά, παιδες, αυτό ήταν το review μου για τον Ναρούτο αυτής της εβδομάδας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας, για τα καλά σας λόγια, για τα μηνύματα που μου στέλνετε και στο YouTube και στο Facebook. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα κάνω ό,τι μπορώ για να συνεχίσω έτσι. Εύχομαι σε όλους ένα καλό απόγευμα και θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.